Απευθείας, ρε. Δεν βαράει, δεν το κάνει αυτός. Δεν έχει ακούσει τα βαράει, ξέρω εγώ. Όταν πάω πάνω του πριν πέθανα. Warwick! Άγγελο! Μαλάκα! Θα με το στραβάει, Άγγελε, δες! Δες, Άγγελε, δες σε 3 λεπτά. Τραβάγε ζωή του GA. I hope you die hard and you report all the reports too. Τον κάνω protect. Κάτι πρέπει να τον βαρέσουν αυτοί πρώτα ρε, για να στο κάνει κάτι τέτοιο. Δες μαλάκια του, παιδεία. Τι είναι αυτό! Δεν πάει μες στο μόλι. Φάτον, φάτον! What the fuck! Δες το, Άγγελε! Έχει κι άλλο show. Αποθήκευσέ το, μωρέ. Αποθήκευσέ το. Look at game, δεν γράψει, ξέρω. Μπορούν να το δουν το game αυτοί. Game. That's game. Μαλακίες. Report ξέρω, Μιτζή, πρέπει να τον ταρκετάρουμε, να τον κάνουμε one shot, κάτι τέτοιο. Τελείωσε ρε, χάσαμε. Είχαν και έτσι και οι άλλοι. Διάλο, μαλάκα, διάλο. Θα ξαναμπείτε με αυτόν τώρα. Μην πατήσεις, μην πατήσεις. Κάντε έναν άντρα. Κάντε έναν άντρα να σου κουβαλήσει. Φαντάζεσαι. Πέντε χειμώνος σου ρε μαλάκα, γάμισε τα. Τι division είναι. Πλάτη. Πέντε. Κοίτα τώρα, την ομάδα σου. Πώς το λέγανε. Περίμενε κι αυτό. Το λέγανε Gambit for you. Το είδες, Άγγελε. Μαλάκα, ο νουλέος ο ίδιος. Κάπου μπρόκια. Φαντάζομαι το κάνουμε κανένα mini champion. Θα το κάνουμε κανένα